παιδιά, είμαι ο Ρεντάρης. Ελπίζω να με θυμάστε από... Κάτσε εκεί. Ελπίζω να με θυμάστε από το Q&A που είχαμε κάνει μαζί με αυτόν εδώ πέρα. Αυτός όμως κοιμάται. Ξύπνα ρε! Δεν θα με πάει σε πένα ρε. Και γεια σας παιδιά! Γεια σας παιδιά. Τερνέγκα εδώ και σήμερα είπα να κάνουμε ένα βίντεο, ναι, μαζί με τον Ρεντάρη. Ναι, τέλος πάντων. Και μαντέψε ποιο θα είναι. Εντάξει. 7 second challenge Ναι, λέγεται. όσοι το ξέρετε, θα μου βάζει να κάνω μαλακίες και ό,τι πρέπει να κάνω θα κάνω σε 7 δευτερόλεπτα. Θα κρατάει την κάμερα, θα με δείχνει και το κάνει ο ένας στον άλλο. Ναι. Και πριν ξεκινήσουμε θέλω να σας πω... Να σας πω, Να σας πω... Έξυπνα. Κύπρος. Κύπρος, ναι. Και Να είμαστε σας πω Κρήτη. πως το καλοκαίρι δεν θα μου είναι εύκολο να βγάζω βίντεο Minecraft. Δεν μου είναι εύκολο να κάνω βίντεο Minecraft και το σχετικά από το PC τέλος πάντων. Θα κάνω vlog, ναι. Ναι, θα κάνω vlog. Ό,τι λέει το παιδί, ακούτε. Και τι θα πω τώρα μετά. Α, ναι, πως βρήκα ένα καινούργιο σερβερ, είναι 710. Είχα κάνει ένα βίντεο, αλλά δεν εγώ ήταν κατά η φωνή μου, ήμουν ένα φάντασμα. Είχα διαλύσει τα ηχεία, τέρμα μουσική. Τέρμα, όπως το λέει. Έκανε ένας ξαδερφός μου γενέθλια και τον είχα πάρει τραγούδια, ξέρετε εσείς. Και... Τι καίρε, έλα παίξ. Είναι 710, έχει SG και ένα V1. Αυτό. Yeah, πάμε στο βίντεο, πάμε στο βίντεο. Α, και θα ήθελα να σας πω πως όταν φτάσουμε στους 100 subscribers θα κάνω Q&A. Πάμε στο βίντεο. Με πέρασες. Αντέλα. Πάμε στο βίντεο. Και να σας πω ότι έχουμε κάνει μαζί ένα βίντεο. Μαζί θα κάνουμε ένα βίντεο. Κάτω στην περιγραφή έξω θα σε δίνω. Δεν ξέρω πώς το βάζουμε, είναι δύσκολο. Μαλάκα. Θα το κάνω ρέμισε ρε, τα έχω βάλει. Εύκολο είναι ρε. Πάμε, έλα. Πάμε στο Ναι βίντεο. ρε, ρέμισε ρε. Πάμε στο βίντεο ρε. Ναι ρε. Έλα. Θα ξεκινήσει πρώτος. Άντε. Έχεις 7 δευτερόλεπτα Ναι. να μου φέρεις ό,τι κόκκινο πράγμα βλέπεις εδώ μέσα. Τώρα. Πόσα. 3. Περίμενε. Ας σκοφώ, δεν βάζει την κάμερα. Όχι. Ναι, πάρτι. Όχι. Θα έρθεις εδώ. Μετά. Με τα 3 πράγματα. Μόνο 3. Ναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Έχασες. Πού τα 3 κοκκινά πράγματα, 2 μου φέρες. Δεν ξέρω τι έφερα εδώ. 2 μου φέρες. Αυτό το κόκκινο πράγμα. Κόκκινο. Να είναι Έχει όλο κόκκινο κόκκινο. όμως. Να είναι όλο Έχει κόκκινο. κόκκινο. Να είναι όλο κόκκινο, δεν κατάλαβες. Μα αυτό. Εντάξει. Άντε, γεια. Εντάξει, άντε. Θα πούμε ότι και καλά. Και ένα κόκκινο πράγμα. Ωραία, είμαι εγώ τώρα. Πες μου τι θες. Να κάνεις 5 κάμψεις. Άντε, γεια. Έλα πιο δωρε, δεν φαίνεσαι. Όχι, πρέπει. Κάτω. 5 κάμψεις. 5 κάμψεις. Έχεις το Το έχω δει, γι' αυτό το λέω. Έλα. Περίμενε, δεν μετράω καν. Δεν μετράω καν, σήκω πάνω. Έλα. Έλα, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Τι έκανα τις 5, Έξι. 6 έκανα. 5 έκανα. Δεν κατάλαβες. Να το κάνουμε 2 φορές. Δεν κάνουμε και το άλλο challenge. Ποιο είναι το άλλο challenge? Με τα ακουστικά. Όχι. Όχι, Ωραία. Κάνουμε από άλλη μια φορά. Άλλες 3 δεν να κάνουμε, λέω. Άλλη 3, ωραία. Ωραία, Πες μου. εγώ είμαι. Μα να μου βλέπεις την κάμερα, να μου δείχνεις. Οκ. Έχεις 7 δευτερόλεπτα Ναι. να μου πεις Μην πεις μαλακία. 5 ξένους YouTubers. 1, Του ξένους, 2, Πρέπει να ξέρω εγώ τώρα, 3, ξέρεις. 4, Ντάντεχ, Πέντε, Φάχουι, έξι, Creeperfarts. 7. Δεν ξέρω κανένα άλλο. Άντε, γεια. Έχασες. Πώς είπε να πω, λέει. Πώς είπε να πω. 5. 5, είπα 3. 3.
Χουάχο ή Ντάντε Creeper. Ωραία. Ωραία. Ε, Ρωτάς και εμένα να είναι. Πες για YouTubers, δεν θέλω να τρέχω ρε φίλε. Είναι δύσκολο τώρα. Λοιπόν, να χτυπήσεις δυνατά στο κεφάλι σου 3 φορές. 7 δευτερόλεπτα. Περίμενε. Περίμενε γιατί τρέμω. Έλα. Λοιπόν, 1. Τι φτάνει. 1, 2, 3, 4. Το έκανα 3 φορές. Τι έγινε. Το κεφάλι μου ρε φίλε. Να το κάνουμε άλλη μια τελευταία, ναι. Ναι. Πες. Ωραία. 6-7 δευτερόλεπτα να μου πεις 6 Έλληνες YouTubers. 6 Έλληνες. Ένα. Περίμενε. 6 Έλληνες. Ναι. Εμένα, δύο, Red Aris, Tech Freak, 4, Κώστας Βέρε. Δεν ξέρω άλλους. 7. Πώς ρε. Άντε, Θα έλεγα γεια. Γιαννούπα, θα έλεγα Τζιάτζι Μάρκο, θα έλεγα Team Clip. Ρε φίλε. Πώς σου πάει. Ξέρω εγώ. Νομίζω Νικάς, νικάω. 2-0. Ναι. 2-1. 2-1 νικάω. Πάμε τελευταία. Έλα, ρώτα με εσύ. Ε, Ρώτα με για YouTubers κάτι ρε φίλε. Δεν θέλω να τρέχω. 7 Άγγλους YouTuber. 1, PewDiePie, 2, PewDiePie, 3, 4, PewDiePie, 5, KSI, 6, 7. KSI όχι γαμό. PewDiePie. Jelly. Έχουμε τελειώσει αν θες. Α, ναι, κιόλας. Αυτό τέλος. Αυτό το βίντεο πιστεύω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like και subscribe. Σε μένα και σε αυτό. Ναι. Ναι. Subscribe τώρα, εντάξει, να μην έρθω εκεί που Δεν με ξέρουμε βλέπεις τώρα από το κινητό σου, από τον υπολογιστή σου και έρθω να σου δίνω. Subscribe τώρα είπα, εντάξει. Γεια σας!